Γεια σας παιδιά, με λένε Γεωργία. Είναι η πρώτη φορά που ανοίγω κανάλι στο YouTube. Είμαι 9 χρονών και θα πάω Τετάρτη Δημοτικού. Ας αρχίσουμε. Πάμε να διαλέξουμε browser. Θα πάρω Φραν, είναι από τους αγαπημένους μου. Και πάμε να παίξουμε. Θα παίξουμε... Όχι λάθος. Θα παίξουμε Knockout που είναι και το αγαπημένο μου. Αρχίζουμε. Για να δούμε. Ωραία, έχουμε συμπαίκτες Πόκο και Μπάρλεϊ. Για πάμε παιδάκια μου, που είστε? Μπράβο. Θα σας σπάσω ρε, θα σας σπάσω ρε. Θα σας σπάσω. Εντάξει, εξοντώσαμε. Είμαι πολύ καλή στον πρόεδρο. Να ξέρετε. Πολύ καλή. Πολλά, τελικά παιδιά. Φακ. Παιδιά, πανεύκολο easy win. Για πάμε παιδάκια. Εγώ να ξέρετε, μου αρέσει πάρα πολύ το game. Είναι πολύ κερδίσαμε! Φυσικά εγώ η καλύτερη. Δεν βρω κάτι άλλο. Πάμε να αλλάξουμε το όλο. Ανοίγουμε νέες και έχουμε 50 coins. Θα πάρουμε Colt. Και αυτός από τους αγαπημένους μου. Πάμε να το παιχνίσουμε. Πάμε να παίξουμε ποδόσφαιρο. Πάμε να αρχίσουμε. Θέλουμε να διαλέξει ο άλλος με παίκτη. Ένα λάθος, ένα μικρό λάθος. Τώρα θα αρχίσουμε λάθος. Knockout. Έχουμε Colt. Γράψουμε κάτω στα σχόλια ποιος είναι ο αγαπημένος σας παίκτης στο Brawl Stars. Πέθανα. Πάμε να δούμε ψυχόλους. Έμεινε ο Edgar από τους άλλους. Αρχίζουμε. Colt. Έχω Colt. Δεν μπορώ να κάνω τον κόσμο. Το κακό είναι το έχω Colt. Και βαράει πολύ. Αλλά και θα παίξουμε επόμενα. Τώρα θα παίξουμε με Colt. Αλλά μπάλα. Μπαλίτσα. Πάμε. Πάμε να αρχίσουμε. Έχουμε El Primo και δεν θυμάμαι. Είμαστε σίγουρα καλύτεροι από αυτούς. Έχουν φάει από τα πρώτα δευτερόλεπτα της ζωής τους. Ο El Primo τον καθάρισε. Και πάμε για την νίκη. Too pretty for pain. Oh, that's gotta hurt. Μας καθαρίσαμε.
έτοιμο. Είμαστε και τον Μπόκο. Και πήραμε την νίκη. Start player. Αυτός. Selfie time. Παιδιά, νομίζω κάπου εδώ πρέπει να κλείσουμε το βίντεο. Άμα σας άρεσε και θέλετε κι άλλα τέτοια βίντεο, κάνετε κάτω από το βίντεο εγγραφή, like και κουδουνάκι. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια!